Ανέβασα τον στο Facebook. Δεν έχει κάτσει ακριβώς στη μέση του ροδάκι. Δεν το κάνεις για δοκιμή. Έχει κατέβει πολύ κάτω το αμάξι, το έχω φέρει πολύ μέσα το αμάξι. Κάνω λίγο μπροστά. Αργά. Και σιγά σιγά. Στο Bloom σταμάτα. Α, το βλέπω εγώ. Δεν σου είπα εγώ θα την κάνω με την τηγανιά. Ρε καβούρια έχουμε πιάσει. Θα την κάνω με την τηγανιά.
Δεν ήταν καβούρια στην Ελλάδα. Γιάννη, κοίτα το λαστιχάκι ο Θεός και το βάλες αέρα μαλάκα. Πού είναι ο αέρας που έβαλε? Μας θες κανένα λάθος. Όχι. Καβούρια από εκεί. Ναι, πιάσα καβούρια εσύ. Το κόσμο μαλάκα δεν έχει γίνει, Της κατάστασης. Ο Μανώλης βγάζει τα καβούρια, ρε. Πιάσα καβούρια με το χέρι, Μανώλη. Να κάνουμε και μια μαεριά. Πιάσα με το χέρι.